γεια σας. Έγινε μια μικρή βλακεία, τέλος πάντων. Συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά. Φτιάχναμε ένα κεκουρί. Ωραία, αυτό ήθελα. Τελεία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είχατε καταλάβει την προηγούμενη φορά τι έγινε. Λοιπόν, κοιτάξτε και θα καταλάβετε. Θα κλάψετε πραγματικά. Κοιτάξτε τώρα πόσο ξύλο μπορεί να πέσει τώρα από κάτω. Επειδή έκανα ένα μικρό λάθος. Θέλω να δείτε πόσο ξύλο. Λοιπόν, μπορεί. Τελικά δεν έχει πέσει ακόμα κανένα. Πλάνκ. Δεν γίνεται όμως να μην πέσει και τίποτα. Κάτι θα κάνει το παιχνίδι να μου τη σπάσει. Λοιπόν, ωραία. Παρό, πήρα μαρίνο μου, παρό, ναι, μάλιστα. Συνεχίζω τώρα. Τι ήθελα, ξεχνάω. Για να τι από εδώ ήθελα ναι, θυμήθηκα. Ελπίζω αυτά να φτάσει. Δεν γίνεται ούτε αυτά να μην φτάσουν. Γίνεται. Γι' αυτό επειδή ποτέ δεν ξέρεις. Όχι, μη πες. Όχι, έπεσε, δεν το πιστεύω. Τέλεια. Πόσο ξύλο. Πόσο ακόμη ξύλο. Ξέχασα να σας πω. Όπου να είναι θα μπει και αδερφός μου. Ο οποίος έχει δικό του κανάλι και λέγεται Παναχίτμαν. Παναγιώτης καταλάβατε. Τέλος πάντων, όπου να είναι θα μπει. Οπότε δεν το ξέρω, αλλά απλά ξέρω τι θα μπει. Το σκέφτομαι, ίσως. Όχι πάλι, όχι πάλι, όχι. Πάμε να σπάσουμε. Ωραία. Παπ. Γεια σας παιδιά, θα μπω κι εγώ.
παρακαλώ, μπήκε σωστά. Α, νάτος. Μην πέσεις, καλό μου, μην πέσεις. Έπεσε. Σαν πολύ ήρεμος δεν είμαι. Δεν φοβάμαι καν αν θα πέσω. Δεν ξέρω. Ίσως φταίει ότι έχω συνηθίσει. Ωραία. Οπα. Και πάνω γιατί. Για Παναγιώτη. Γεια παιδιά. Τέλος πάντων, τώρα εμείς παίζουμε Skyblock. Το ξέρεις? Ναι, το ξέρω.